ήρθατε φίλοι μου, πιστεύω να είσαστε όλοι καλά. Ακόμη ένα βίντεο, αυτή τη φορά με ένα gadget έκπληξη. Θα το δούμε μαζί και θα το απολαύσουμε. Φύγαμε, ας μη καθυστερούμε καθόλου. Πάμε. Έχω αυτή τη στιγμή στα χέρια μου το Mini Hot Plate Preheater, το μοντέλο HP15. Είναι στα 150W heating power. Μιλάμε για μια πλάκα ουσιαστικά κόλλησης, για μικρά module. Η διάστασή της είναι 5x5 εκατοστά και έχω την απλή έκδοση εδώ, χωρίς το τροφοδοτικό, και πάμε λίγο μέσα να δούμε τη συσκευασία. Οι οδηγίες, οι οποίες αυτός ο τρόπος μου αρέσει που ανοίγουν έτσι και μπορείς να έχεις πρόσβαση απευθείας σε αυτά που θες. Δείχνουν τα χαρακτηριστικά. Ξέρετε, δεν τα πάω καλά με τις οδηγίες, μου αρέσει να τα πειράζω. Και εδώ είναι το mini preheater που θα μιλήσουμε γι' αυτό. Είναι της εταιρείας Alientech και μπορώ να πω ότι είναι από τα πιο όμορφα και εντυπωσιακά preheater. Θα σας το δείξω αναλυτικά και θα δούμε διάφορα στάδια. Όπως είναι το μενού και τι δυνατότητες έχει. Έχει και δύο πιαστράκια εδώ για την πλάκα, για να πιάνουν την αντικείμενα. Και σε άλλες εκδόσεις υπάρχει και ο μετασχηματιστής στα 100W ή στα 65. Επίσης παρέχεται και ένα καλώδιο USB για την τροφοδοσία του με κάποιο τροφοδοτικό, το οποίο είναι Type-C. Δεν μιλάμε απλώς για ένα gadget, αλλά μιλάμε για το απόλυτο gadget για αυτούς που ασχολούνται με μικροκολλήσεις, όπως εργαστήρια που ασχολούνται με tablet, με κινητά. Θα δείτε πόσο πρακτικό είναι στο να ξεκολλάμε flex, πάνω σε flex connectors που υπάρχουν, ενώ με το κολλητήρι, με το θερμό αέρα θα μπορούσαμε να κάνουμε κάποια ζημιά. Ένα χαρακτηριστικό είναι ότι η πλάκα του βγαίνει με πολύ απλό τρόπο αν χρειαστείτε κάποιο ανταλλακτικό και ξανασυνδέεται με απλό τρόπο. Πείτε ότι χάλασε, ας πούμε, η επιφάνεια, την έχετε χαλάσει. Από κάτω διακρίνουμε το κουλεράκι που είναι για την ψήξη. Πίσω υπάρχει τροφοδοσία με βίσμα jack και με Type-C. Προσοχή, ποτέ δεν συνδέουμε και θα καλέσουμε ζημιά στο εργαλείο. Και υποστηρίζει πρωτόκολλα στο Type-C όπως τα Power Delivery. Ξεκινάω με την επιλογή Info, πιέζοντας το κουμπί μέσα. Αυτό που μας γράφει είναι ότι το power είναι στα 100W, η τάση είναι στα 19,9, το fan είναι off, η αντίσταση είναι στα 2,5 ohm, η θερμοκρασία αυτή τη στιγμή είναι στους 33 βαθμούς. Πάμε να σας δείξω και το υπόλοιπο μενού. Εδώ είναι το μενού των ρυθμίσεων. Βλέπετε ότι έχει τρεις θερμοκρασίες στα 220 βαθμούς, 250 και 300. Αυτό αφορά το preheat. Και βλέπετε ότι υπάρχει και ένα reflow που θα σας πω σε λίγο τι είναι. Τα πρώτα είναι οι μνήμες που μπορούμε απευθείας να πατήσουμε και να πάμε σε αυτές τις τρεις θερμοκρασίες, αν θέλουμε κάτι για να το φτάσουμε στο μέγιστο σε αυτή την θερμοκρασία, π.χ. στους 230. Το preheat έχει να κάνει με το PID control και μια πλακέτα ή ένα τσιπάκι που θέλει διάφορα στάδια για να μπορέσει να κολλήσει σωστά σύμφωνα με την πάστα κόλληση που θα βάλουμε πάνω, ή είναι το λεγόμενο reflow. Οπότε πάμε να δούμε λίγο τα στάδια. Το reflow αυτή τη στιγμή βρίσκεται σε preheat. Όταν θα ξεκινήσει 150 βαθμούς, μετά σε 80 δευτερόλεπτα θα πάει στους 180 βαθμούς,
Μετά στα επόμενα 100, από τους 180 σε άλλα 80 δευτερόλεπτα θα πάει στους 230 και θα τελειώσει σε άλλα 80 δευτερόλεπτα που θα είναι και η κόλληση εκεί πέρα, η σωστή, και μετά θα αρχίσει να κρυώνει με τον ανεμιστήρα και θα φτάσει στους 50 βαθμούς. Έτσι είναι ένα προφίλ preheat, το οποίο μας δίνει ο κατασκευαστής για κάποιο τσιπάκι που πρέπει να το κολλήσουμε σωστά ώστε να μην κάνει ψυχρές κολλήσεις ή για κάποια πλακέτα. Οπότε είναι πολύ σημαντικό αυτό το σημείο να το σετάρουμε σωστά και μας δίνει τη δυνατότητα να μπορέσουμε να το ρυθμίσουμε στα μέτρα μας, οπότε οι καμπύλες θα είναι πολύ καλές. Παρακάτω υπάρχει το reflow που σας είπα, υπάρχει το heat, το οποίο είναι στάνταρ θερμοκρασία, και μπορούμε να πάμε να δούμε αυτή τη στιγμή το reflow με τα στάδια που έχει και να δείτε σε σύγκριση με τη θερμοκάμερα το πόσο σωστά δουλεύει το PID, δηλαδή ο control που κρατάει αυτές τις θερμοκρασίες σύμφωνα με τα δευτερόλεπτα. Για πάμε να το δούμε. Βλέπετε ότι έχει ένα πολύ ωραίο γραφικό περιβάλλον, ξεκίνησε. Εδώ είναι 55 βαθμοί που έχουμε αυτή τη στιγμή, οι 150 που πρέπει να φτάσουμε, και εδώ κάτω είναι τα δευτερόλεπτα. Και εδώ μας δείχνει ότι είναι στο πρώτο στάδιο. Εδώ είναι όλο το ποσοστό του πρώτου σταδίου και βλέπετε ότι το LED αυτή τη στιγμή είναι πράσινο, που αυτή η ένδειξη μας βοηθάει για να καταλάβουμε σε ποια κατάσταση βρισκόμαστε του reflow. Οπότε θα βάλω και τη θερμοκάμερα για να βλέπουμε ταυτόχρονα. Ναι, λόγω ότι το μενού έχει ασφάλεια, επειδή μετακινήθηκε και δεν πατούσε σωστά, κατάλαβε ότι έπεσε, ότι γύρισε, οπότε ο αισθητήρας μας το έβγαλε εκτός, το κάνει για ασφάλεια για να μην κάψουμε κάτι αν σε περίπτωση κουνηθεί. Οπότε ξαναξεκινάω το reflow και συγκριτικά πάμε να δούμε την πλάκα ότι πρέπει να έχει 90 βαθμούς. Βλέπετε εσείς ότι εδώ λέει 103 το πιο δυνατό, 105 και ανεβαίνει. Εδώ έχουμε 96, έχουμε μια μικρή διαφορά λόγω της θερμοκάμερας, αλλά βλέπετε ότι είμαστε αρκετά κοντά. Δηλαδή τώρα αυτή τη στιγμή το preheater είναι στους 108 βαθμούς και η κάμερα είναι στους 121 βαθμούς. Εντάξει, είναι πάρα πολύ μικρή η διαφορά. Έτσι κι αλλιώς ο αισθητήρας βρίσκεται επάνω στην πλάκα, ενώ εδώ μετράω από κάποια απόσταση και είναι λογικό αυτό. Βλέπουμε όμως ότι ομαλά ανεβαίνουν τα στάδια και ακολουθεί. Δηλαδή τώρα είμαστε ήδη στους 132 βαθμούς. Προχωράμε. Είμαστε στο πρώτο στάδιο. Θα πρέπει να φτάσουμε στους 150 βαθμούς εδώ, όπως μας λέει, για να πάμε στο δεύτερο στάδιο. Το πρώτο είναι η προθέρμαση. Το δεύτερο στάδιο είναι αυτό που θα αρχίσει ουσιαστικά να ζεσταίνει καλά τις κολλήσεις της πλακέτας που θα βάλουμε πάνω. Και προχωράμε να δούμε και το δεύτερο στάδιο. Στο δεύτερο στάδιο έχει ανάψει το χρώμα πορτοκαλί. Το έχω βάλει λίγο στο γρήγορο για να μην καθυστερούμε. Η θερμοκρασία πάλι είναι σωστή, με 5 βαθμούς Κελσίου διαφορά περίπου. Έχει πάει στο τρίτο στάδιο, το οποίο είναι το κόκκινο, και ανάβει φυσικά και το LED, παίρνει το ίδιο χρώμα για να ξέρουμε τη θερμοκρασία. Και μετά το τελευταίο στάδιο θα είναι το στάδιο που κρυώνει, που πάει στην κατάσταση cooling, και θα αρχίσει να δουλεύει ο ανεμιστήρας και πάλι τα χρώματα θα αλλάξουν από το RGB LED και θα πάνε ανάποδα αυτή τη φορά ως προς το κρύο, και βλέπουμε ότι είναι μπλε στο διάγραμμα και αρχίζει και πέφτει η θερμοκρασία. Έχω τοποθετήσει ένα μικρό PCB, μια κατασκευούλα που είχα κάνει. Έχω βάλει πάνω δύο αντιστάσεις και κόλληση σε μορφή πάστας, την οποία βέβαια δεν την έχω τοποθετήσει σωστά. Την έχω βάλει με την τζιμπίδα, γι' αυτό δεν έχει σωστή ποσότητα, δηλαδή δεν είχα κάποιο stencil.
αλλά πάλι θα μπορέσουμε να δούμε το πώς λιώνει η κόλληση. Στο preheat το έχω βάλει πάλι στο γρήγορο. Απλώς εκεί που θα έχει πολλή κόλληση θα σηκωθεί η αντίσταση πιο ψηλά. Φυσικά βλέπετε το χειρισμό ότι μπορούμε να την ξεκολλήσουμε ή να την βγάλουμε ενώ δεν έχει τελειώσει το reflow και δεν καπνίζει η πλακέτα, δεν καίγεται, που σημαίνει ότι το reflow είναι σωστό. Βλέπετε εδώ τα πλάνα, η R21 έχει κολλήσει σωστά, που είχε μικρότερη ποσότητα και μπορούσαμε να κάνουμε το reflow και μικρότερο, γιατί αυτή η πάστα κόλλησης που χρησιμοποίησα, αν θυμάμαι καλά, είναι κοντά στους 185 βαθμούς Κελσίου, οπότε και 200 να φτάναμε στο μέγιστο, δεν χρειάζεται το 230 που είχε εργοστασιακά μέσα η ρύθμιση, θα μπορούσαμε να πετύχουμε τη σωστή κόλληση. Από ό,τι βλέπω είναι 185. Οπότε πάλι και με πλακέτα τώρα αυτή τη στιγμή βλέπουμε τα επίπεδα και τα τμήματα του reflow και βλέπετε ότι η πλακέτα δεν παθαίνει κάτι, ήδη οι αντιστάσεις έχουν κολλήσει. Οπότε και μικρά πλακετάκια μπορούμε να τα κολλήσουμε με αυτή τη μέθοδο, αρκεί να έχουμε ένα stencil, το οποίο stencil θα μας, με μια σπάτουλα θα βάλουμε τη σωστή κόλληση πάνω. Και συνεχίζω για να σας δείξω την αποκόλληση μιας καλωδιοτενίας, πόσο εύκολα μπορεί να βγει με το που ζεσταθεί. Εδώ δεν χρησιμοποιώ το reflow, αλλά τη μέγιστη θερμοκρασία που μπορώ να βάλω σε διάφορα επίπεδα από τη μνήμη. Θα δείτε με ένα άγγιγμα πως ξεκολλάει με την τσιμπίδα απευθείας, θα φύγει χωρίς να κάνουμε κάποια ζημιά. Και μάλιστα τώρα εδώ δεν έχω βάλει και το μικροσκόπιο έτσι ώστε να βλέπω πιο καθαρά, θα μπορούσα να το βάλω από πάνω και θα ξανατοποθετήσω πάλι τον ίδιο κονέκτορα χωρίς να βάλω καθόλου κόλληση, όπως είναι, και μη έχοντας το μικροσκόπιο, δηλαδή στο περίπου, θα δείτε ότι θα κάτσει καλά και θα σας βγάλω και μια φωτογραφία από το μικροσκόπιο για να δείτε ότι είναι πολύ εύκολο στη χρήση. Βέβαια χρειάζεται και κατάλληλη εμπειρία, πρέπει να γνωρίζετε δηλαδή το κόλλημα των καλωδιοτενιών. Εδώ μπορεί να φαίνεται εύκολο, αλλά έχω αρκετή εμπειρία εγώ πάνω σε αυτό, γιατί έχω δουλέψει αρκετά χρόνια επάνω στα κινητά. Οπότε είναι έτοιμο και μπορείτε να δείτε και την κόλληση. Ακολουθούν και φωτογραφίες από το μικροσκόπιο χωρίς να έχει γίνει κάποια προεργασία πρώτα στην κόλληση. Είναι ένα super gadget που, όπως είπα, δεν πρέπει να λείπει σε κανέναν που ασχολείται με μικροκολλήσεις, reflow και airballing. Βοηθάει πάρα πολύ, ακόμη και για module και για μοντάρισμα κολλήσεων σε μικρές πλακέτες. Για να μπορέσετε να το αποκτήσετε, θα έχω βάλει την διεύθυνση από κάτω. Μπορείτε να πατήσετε στο link και να το παραγγείλετε. Δεν υπάρχει κάποιο τελωνείο. Η τιμή του είναι αρκετά χαμηλή και προσιτή. Πιστεύω να σας άρεσε το βίντεο. Υποστηρίξτε το κανάλι μου, δεν στοιχίζει κάτι. Κάντε εγγραφή και πατήστε το καμπανάκι για να παίρνετε τις ενημερώσεις. Σας ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε. Θα τα πούμε με ένα επόμενο βίντεο την επόμενη φορά. Γεια σας.